Γεια σας, είμαι ο Κώστας Μπασούκος. Φτιάχνω το πιθάρι κομποστοποίησης. Είναι πιθάρι που έχει βγάλει ένας φίλος από την Κρήτη, ο Μανώλης ο Παπαδημητρόπουλος. Εγώ το φτιάχνω και το εμπορεύομαι, αλλά δεν είναι δικιά μου ιδέα, είναι του Παπαδημητρόπουλου. Η ιδέα του είναι να φτιάξει τις συνθήκες για να είναι καλά οι γεωσκόλικες μέσα από το πιθάρι, έτσι ώστε οι γεωσκόλικες μετά να δουλεύουν για μας. Τρώνε όλα τα φυτικά μας υπολείμματα. Μας μειώνουν τα σκουπίδια μέχρι 60 και 70%. Είναι πολύ καλό νούμερο για μια οικογένεια, για ένα σπίτι. Εδώ είναι το εσωτερικό του πιθαριού. Είπαμε συνθήκες για τους γεωσκόλικες. Οι γεωσκόλικες για να επιβιώσουν, για να είναι καλά γενικά, θέλουν υγρασία. Είναι πολύ σημαντικό για τους γεωσκόλικες η υγρασία. Όπως το ίδιο σημαντικό είναι και η τροφή τους, το ίδιο σημαντικό είναι και το χώμα. Σε αυτά ζουν. Δεν ζουν. Άμα λείπει ένα από αυτά, πεθαίνουν. Το φαγητό το πετυχαίνουμε βέβαια με τα φυτικά υπολείμματα που ρίχνουμε από την κουζίνα μας. Ωραία. Την υγρασία την πετυχαίνουμε εκτός ότι είναι αυτό το πιθάρι ταυτόχρονα και μια κλάστα, γιατί θέλαμε να το κοσμήσουμε και να είναι όμορφο. Και πετυχαίνει την υγρασία γιατί ποτίζουμε τα φυτά, οπότε η υγρασία θα πάει. Έχουμε φτιάξει κάποιες συνθήκες εδώ. Έχουμε περάσει ένα υλικό γύρω-γύρω στο κάτω μέρος του πιθαριού, γιατί συνήθως στο κάτω μέρος δουλεύουν οι γεωσκόλικες. Αυτό το υλικό έχει την τάση να ανεβάζει πάνω την υγρασία. Λειτουργεί με το τριχοειδές φαινόμενο που λένε. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να κρατάει μόνιμα υγρό το τείχομα. Οπότε είναι και το χώμα μόνιμα υγρό. Οπότε ο γεωσκόλικας είναι πολύ καλά από υγρασία. Εδώ έχουμε περάσει ένα φίλτρο που λειτουργεί ταυτόχρονα και σαν δεύτερος πάτος. Περνάει μόνο το νερό από εδώ. Το φίλτρο είναι σε αυτό εδώ το ύψος, αν θέλετε, από την έξω μεριά. Εδώ δημιουργείται μια δεξαμενούλα. Εδώ αποθηκεύουμε το υγρό λίπασμα που μας δίνει το πιθάρι. Μας δίνει μόνο υγρό λίπασμα. Μόνο. Μας δίνει και υγρό λίπασμα. Μόνο. Ναι, και όχι μόνο. Απλά το άλλο είναι πολύ σπάνιο, γι' αυτό μπερδεύομαι καμιά φορά. Και αυτό στη μέση έχει την τάση να ανεβάζει την υγρασία προς τα πάνω. Άλλο υλικό αυτό και άλλο αυτό. Γιατί στο κέντρο γίνεται κομποστοποίηση για τα δυνατόν καλύτερα αποτελέσματα. Και συντόμευση, η υγρασία είναι σημαντικό σε όλα αυτά. Έχουμε λοιπόν, θα πάρουμε τους γεωσκόλικες οι οποίοι δεν κατάφερα να φέρω, γιατί είχα πάρα πολλά πράγματα. Δεν αντέχανε το ταξίδι. Αλλά μετακινούνται μόνο μέσα σε χώμα, δεν μπορούν να ζήσουν εξ από τη γη. Είναι η φύση τους τέτοια, πεθαίνουν εξ από τη γη. Έχουν πολύ ευαίσθητο δέρμα. Αδειάζουμε λοιπόν τους γεωσκόλικες εδώ πάνω στο φίλτρο. Θα βάλουμε εδώ καλύτερα, έτσι, πάνω στο φίλτρο. Εδώ είναι επίτηδες για να περνάει το νερό κάτω, η υγρασία και όλα. Εδώ μέσα θα ρίχνουμε γενικά τα φυτικά υπολείμματα και θα πέφτουν απευθείας πάνω στους γεωσκόλικες να έχουν άμεση πρόσβαση στο φαγητό τους, στις λιχουδιές τους, τα σκουπίδια μας. Αυτός ο κάδος είναι διάτριτος για να έχει πρόσβαση παντού ο γεωσκόλικας. Και μέσα στο κέντρο που γίνεται η κομποστοποίηση και είναι εκεί που θα δουλεύει και θα τρώει ουσιαστικά, αλλά και στο χώμα που είναι γύρω-γύρω το χώμα, γιατί στο χώμα θα φυτέψουμε και όλα, θα φτιάξουμε μια γλάστρα. Και με τις τρυπούλες έχει τη δυνατότητα να κινείται παντού μέσα στο χώρο. Αφού λοιπόν βάλουμε χώμα γύρω-γύρω εδώ, έχουμε βάλει τις γεωσκόλικες, θα βάλουμε χώμα γύρω-γύρω. Θα βάλουμε από πάνω το άλλο του κομμάτι. Συμπληρώνουμε χώμα και τελειώσαμε. Από εδώ ρίχνουμε τα φυτικά υπολείμματα. Πέφτουν απευθείας πάνω στους γεωσκόλικες όπως είπαμε και πριν. Γύρω-γύρω θα βάλουμε χώμα που θα φυτέψουμε. Φυτεύουμε σε όλα τα τσεπάκια εκτός από αυτό εδώ. Εδώ μας δείχνει, εδώ δυστυχώς το άδειασα πριν 10 λεπτά, μας δείχνει πόσο νερό έχει μέσα η δεξαμενή. Είναι δείχτης, εδώ δεν φυτεύουμε, ας πούμε. Άμα δούμε ότι γέμισε αυτό, το φίλτρο είναι εδώ περίπου. Άμα δούμε ότι γέμισε αυτό εδώ, ξέρουμε ότι η δεξαμενή είναι γεμάτη. Το βλέπουμε και ελέγχουμε, αδειάζουμε. Τώρα το έχω ανοιχτό για να τα αδειάσω, θέλω να τα φρεσκάρω λίγο γιατί είναι από ταξίδι. Αφού λοιπόν βάλουμε το χώμα μέχρι πάνω, θα βάλουμε φυτά. Θα το φυτέψουμε, να φτιάξουμε τη γλάστρα μας, να το κοσμήσουμε. Ποτίζοντας τα φυτά αυτά κάθε μια μέρα, 2-3, όποτε ποτίζουμε τα. Δεν κάνουμε κάτι διαφορετικό, αυτό θέλω να τονίσω. Αυτό είναι σε λειτουργία εδώ και πολύ καιρό. Έχει και γεωσκόλικες μέσα. Η ποικιλία του γεωσκόλικα που χρησιμοποιώ είναι μια ποικιλία που την έχουν φέρει από Καλιφόρνια. Έχει τη δυνατότητα να αναπαράγεται πάρα πολύ γρήγορα, άρα είναι πολύ δυνατή σε αυτό που κάνουν. Αυτοί όσο πιο πολύ τρώνε, τόσο πιο πολύ αναπαράγονται και όσο πιο πολύ αναπαράγονται, τόσο πιο πολύ τρώνε. Και ούτω καθεξής τέλος πάντων. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα κάποια στιγμή εδώ πέρα θα γίνουν πάμπολοι από ένα δοχείο μικρό που θα σας δώσω μαζί με το πιθάρι. Και θα τρώνε πολύ γρήγορα τα φυτικά υπολείμματα. Αυτός είναι ο στόχος. Να τρώνε πολύ γρήγορα, να μην προλαβαίνει να γεμίσει, να μειώνουμε τα σκουπίδια. Θα τρώνε όλα αυτά. Αφού λοιπόν το ποτίσουμε, το βάλουμε και χώμα, το γεμίσουμε, είμαστε εδώ. Φτιάξαμε την κλάστα μας. Θα την ποτίσουμε. Γιατί
το νερό που στραγγίζει και κατεβαίνει προς τα κάτω όπως σε κάθε γλάστρα, εμπλουτίζεται από την κοπριά του γεωσκόλικα, γιατί όπως είπαμε ο κάδος είναι διάτρικτος και αυτοί κινούνται παντού. Το νερό επίσης είναι διάτρικτος γλυκάδι και μπαίνει και αυτό παντού, κάτι που το θέλουμε, η υγρασία είναι σημαντικό. Περνάει από το φίλτρο που αναφέραμε πριν, που είναι σε αυτό το ύψος, στο κάτω μέρος που είναι δεξαμενούλα. Εδώ μαζεύουμε το λίπασμα. Η χωρητικότητα του συγκεκριμένου πυθαριού, η δεξαμενούλα που έχει εδώ κάτω, είναι 15 λίτρα. Αραιώνοντας το με νερό, έχουμε δει ότι η αραίωση με νερό 1/1 είναι ιδανική για τα φυτά. Τους αρέσει πάρα πολύ αυτή η αραίωση, το συγκεκριμένο λίπασμα. Άρα τα 15 τα κάνουμε 30. Κάθε 2 μέρες, κατά μέσο όρο, μπορεί και 1, μπορεί και 3. Μας δίνει 30 λίτρα υγρό λίπασμα. Αυτός είναι ο ρόλος του. Δεν ξέρω αν πρέπει να πω κάτι άλλο. Έτσι ότι... Πόσο μειώνονται τα υπολείμματα της κουζίνας? Μέχρι 60 και 70%. Νόμιζα το ανέφερα. Σημαντικό. Μας μένει περίπου το 1/3. Αλλά αυτό είναι σχετικό πάντα, έτσι, με τον τρόπο που λειτουργεί κάθε οικογένεια. Και χρησιμοποιούμε το υγρό λίπασμα σε όλες τις... Παντού. Σε όλες τις γάζες, σε Ναι, όλα δεν τα είναι φυτά. το λίπασμα το χημικό που άμα το ρίξω όπως είναι θα κάψει τα φυτά. Εγώ το παίρνω και ποτίζω απευθείας, γιατί δεν έχω την ευχέρεια εδώ και τις βρύσες να κάνω όλα αυτά τα ωραία. Βρύση, να βρούμε βρύση. Αλλά είναι τελείως φυσικό. Απλά είδαμε ότι η αραίωση του 1/1 αρέσει πολύ στα φυτά. Έχουν πολύ καλύτερη ανάπτυξη από το να το βάλεις όπως είναι. Ή από το να το αραιώσεις 1/2, ξέρω εγώ. Άλλο. Αυτό είναι... Λέμε δεν γεμίζει ποτέ, γιατί οι γεωσκόλικες τρώνε. Έχουμε υπολογίσει για μια οικογένεια από 2-4 άτομα. Αυτός εδώ ο κάδος που έχει χωρητικότητα 55 λίτρα, είναι μεγαλύτερο από το υπόλοιπο. Και μια οικογένεια λοιπόν 2-4 άτομα δεν θα γεμίσει. Δεν θα γεμίσει για περίπου 1,5 μέχρι 3 χρόνια. Και λέω αυτό το όριο γιατί είναι σχετικό με ποιο τρόπο χρησιμοποιεί κανείς, πόσα είναι αυτά που τρώει, πόσα ρίχνει μέσα και τι είναι αυτό, σε ποιο ρυθμό και όλα αυτά. Αλλά περίπου εκεί είναι το διάστημα που θα γεμίσει και δεν θα γεμίσει ουσιαστικά. Αλλά ο γεωσκόλικας, επειδή μπορεί να τρώει και να χωνεύει τα πάντα από τη μία, από την άλλη πάντα αφήνει κάτι που δεν χωνεύεται, την κοπριά του ας πούμε. Αυτή είναι βέβαια κοπριά και για μας, για τα φυτά. Αυτό στη διάρκεια του 1,5 χρόνου, 2 ξέρω εγώ να πούμε ένα μέσο όρο, στα 2 χρόνια θα πρέπει να το καθαρίσουμε. Ανοίγουμε το καπάκι, θα βγάλουμε έξω την κοπριά που έχει μέσα. Τα πάνω που θα είναι και γεωσκόλικες, αυτά τα τελευταία που έχουμε ρίξει, θα τα βάλουμε στην άκρη, γιατί θα δούμε και μόνοι μας όταν το βγάζουμε ότι έχει πολλούς γεωσκόλικες εκεί. Θα τα φυλάξουμε στην άκρη αυτό. Το υπόλοιπο όλο το πάμε στον κήπο. Θα έχει κανένα γεωσκόλικα μέσα, δεν χάθηκε ο κόσμος. Που είναι κοπριά και θα αρέσει πολύ στα φυτά. Τους υπόλοιπους γεωσκόλικες που βάλαμε στην άκρη θα τους γυρίσουμε πίσω, γιατί θα ξαναξεκινήσει αυτό. Και μετά από 2 χρόνια το ξανά πάλι την ίδια διαδικασία. Νομίζω το κάλυψα. Δεν ξέρω αν έχετε μια απορία να μου πείτε. Μια χαρά. Ευχαριστήσω. Ευχαριστώ πολύ.